Μια περίπτωση του παιχνιδιού δεν ακούστηκε παραμικρό. Αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ ώστε να μπορέσουμε να πολεμήσουμε μέχρι το τέλος. Νομίζω ότι του αξίζουν συγχαρητήρια και εμείς από την πλευρά μας προσπαθήσαμε μέσα σε αυτά τα 90-95 λεπτά που διέρχεται το παιχνίδι να μπορέσουμε να δώσουμε και καλό ποδόσφαιρο και να δημιουργήσουμε ευκαιρίες και να γυρίσουμε το παιχνίδι. Ξέρουμε όλοι ότι είναι δύσκολο όταν μένεις πίσω στο σκορ και ξέρεις ότι ο κόσμος έχει απέτηση. Όπως είπε ο κόσμος πριν, έχουν περάσει ποδοσφαιριστές πολύ μεγαλύτεροι σε εμπειρίες και δεν μπορέσαν να σηκώσουν το βάρος. Νομίζω ότι αξίζουν συγχαρητήρια και στους συμπαίκτες μου, γιατί πραγματικά δείχνουμε ότι γινόμαστε μια καλή ομάδα που θα προσπαθήσει κάθε στιγμή να κερδίζει, είτε εντός έδρας είτε εκτός έδρας. Νομίζω ότι, όπως είπε ο προπονητής, ήταν μια δύσκολη εβδομάδα για μας. Και αν αναλογιστούμε ότι μέσα σε μια εβδομάδα γίναμε άχρηστοι και πριν 15-20 μέρες ήμασταν πολύ καλοί. Δεν γίναμε ούτε η Μπαρτσελώνα, αλλά ούτε και τα άσπρα χρώματα. Ξέρουμε το τι δημιουργούμε από την αρχή της περίοδου. Βλέπουμε πάρα πολύ επαγγελματικά, με αρκετά νεαρά παιδιά και έχουμε ένα πλάνο πάνω στο παιχνίδι μας.